Βλέπω, εσύ ούτε μια άσπρη τρίχα δεν έχεις. Εγώ είμαι γεμάτος. Γέρασα. Η τώρα το ξέρει το μαγαζί, είχε έρθει. Ποιο μαγαζί? Το δεύτερο. Το πρώτο αφού να το προλάβεις. Εσύ ήσουν ένα παιδί τότε, εκείνο το έφαγε η κατοχή. Μιλάω για το δεύτερο. Μπορεί να ήταν μια πόρτα όλη και όλη στην οδό Αθηνάς, αλλά υπήρξε φορά που είχα μέσα και 200.000 εμπόρευμα. Έτσι τώρα, εκείνο το έφαγε ο τουρισμός. Έπρεπε λέει να καθαρίσουν οι κεντρικοί δρόμοι. Μην πλησιάζεις, φύγε από τον ήλιο. Πώς δεν πήγες εσύ για πάλι σήμερα, εσύ πας κάθε Κυριακή. Χάλασε το καρπυρατέρ. Το αυτοκίνητο το έχουμε στο συνεργείο. Το καρπυρατέρ. Ναι. Μάλιστα. Και δεν μου λες πότε θα σαραβωνιαστεί. Δεν σταματάτε πια αυτό το βιολί. Κάτσε ντε, εγώ πρώτη φορά ρωτάω. Ρε εσύ τώρα, έχει λεφτά πολλά, έχει λεφτά. Έτσι φαίνεται. Και τα πιασε με εκείνες τις πίπες της αντινικό που φτιάχνει. Δεν τις φτιάχνει μόνος του. Είναι ολόκληρο εργοστάσιο. Αυτό είναι. Πρέπει να έχεις ένα κεφάλαιο. Έχω κι εγώ ιδέες πρώτης γραμμής. Κεφάλαια δεν έχω.